Ποιος είπε ότι το ατζέμ πιλάφι θέλει κρέας? Σήμερα θα σας δείξω την πιο νόστιμη νηστίσιμη εκδοχή, αφράτη, αρωματική και πανεύκολη. Πάμε να το φτιάξουμε βήμα-βήμα. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, την Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα θα σας δείξω ένα εκπληκτικό ατζέμ πιλάφι χωρίς κρέας, με την ποικιλία ρυζιού που δεν θα το περιμένετε και θα σας εκπλήσει και το αποτέλεσμα. Ένα πιλάφι που μπορείτε να το φάτε σκέτο, αλλά και να το συνοδέψετε με οποιοδήποτε κρεατικό έχετε στο σπίτι. Και να μην πολυλόγουμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 350 γραμμάρια ρύζι καρολίνα, 2 φωλίτσες φιδέ, 2 κουταλές της σούπας κουκουνάρι, 2 κουταλές της σούπας περίπου 40 γραμμάρια βούτυρο, ελαιόλαδο, ένα μεσαίο κρεμμύδι, ένα μεγάλο λεμόνι, ένα κύβο ζωμό βοδινού, αλάτι και πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και για να ξεκινήσουμε θα προετοιμάσουμε το ρύζι. Έχω ξεπλύνει το ρύζι πολλές φορές μέχρι να βγει το νερό καθαρό. Έβαλα σε ένα σουρωτήρι, θα το περιχύνω με ένα λεμόνι. Θα το ανακατέψω και αφήνω να στραγγίξει όλο το ρύζι. Αφήνω στην άκρη. Το επόμενο βήμα είναι να προετοιμάσουμε το κουκουνάρι και το φιντέ. Μέσα σε ένα μικρό τηγανάκι βάζω τη μισή ποσότητα από το βούτυρο που σας είπα και ένα κουτάλι της σούπας ελαιόλαδο. Αφήνω να λιώσει. Αφού έχει λιώσει το βούτυρό μας, σπάω μέσα 2 φωλίτσες φιντέ. Μαζί με το φιντέ βάζω και το κουκουνάρι και καβουρδίζω ελαφρώς για να αλλάξουν το χρώμα. Η φωτιά όχι πάρα πολύ δυνατή. Ανακατεύουμε συνεχώς. Έχει αλλάξει το χρώμα, έχει γίνει ελαφρώς χρυσαφή. Μέχρι εκεί θέλουμε, δεν χρειάζεται παραπάνω. Αποσύρουμε λοιπόν το τηγάνι και το αφήνουμε μέχρι να έρθει η ώρα του. Ετοιμάζουμε και το κρεμμύδι, ψιλοκόβοντας το. Έτοιμο είναι το κρεμμύδι και περιμένει την ώρα του. Και ετοιμάζουμε το ζωμό βάζοντας ένα γκίβο και βάζω ζεστό νερό 1 λίτρο.
Τώρα ξεκινάμε διαδικασία να φτιάξουμε το πιλάφι μας. Μέσα σε μία φαρδιά κατσαρόλα ή τηγάνι βάζουμε την υπόλοιπη ποσότητα βούτυρο, ένα κουτάλι της σούπας λάδι και αφήνουμε να ζεσταθούν. Αφού έχει λιώσει το βούτυρο και έχει ζεσταθεί το λάδι, αδειάζουμε μέσα όλο το ρύζι και καβουρδίζουμε λίγο για να γυαλίσει το ρύζι. Αφού έχει γυαλίσει το ρύζι, βλέπετε, προσθέτουμε μέσα το κρεμμύδι. Καβουρδίζουμε μαζί με το ρύζι και το κρεμμύδι για περίπου 2-3 λεπτά σε χαμηλή φωτιά, δεν χρειάζεται παραπάνω. Ανακατεύοντας, βλέπετε αν κολλάει το ρύζι πάνω στο πυθμένα. Αν αρχίζει και λιγάκι κολλάει, ήρθε η ώρα να ρίξουμε και το ζωμό. Ανακατεύουμε. Η φωτιά μου είναι πολύ χαμηλή. Σε αυτό το σημείο αρχίζουμε και δοκιμάζουμε αλάτι και προσθέτουμε αν χρειάζεται. Και λεμονάκι. Βάζω μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Ανακατεύω και πάλι δοκιμάζω. Θα βάλω λιγάκι ακόμα στη μυτούλα. Προσθέτω και μαύρο πιπέρι, περίπου λίγο λιγότερο από μισό κουταλάκι του γλυκού.
Ανακατεύω. Με αγάπη τα φτιάχνουμε. Όλη η ενέργειά μας θετική πάει στο φαγητό. Εμείς απολαμβάνουμε τη δημιουργία και οι οικοί μας απολαμβάνουν το αποτέλεσμα. Σε χαμηλή φωτιά το μισοσκεπάζω και αφήνω 1/4. Μετά από 1/4 προσθέτω το φιντέ και κουκουνάρι. Ανακατεύουμε. Να πάει παντού το φιντέ και το κουκουνάρι. Δοκιμάζουμε το ρύζι. Είναι σχεδόν έτοιμο. Παίρνω μία καθαρή πετσέτα τυλίγω το καπάκι και αφήνω την κατσαρόλα σκεπασμένη με πετσέτα και καπάκι πάνω στο ζεστό μάτι, σβησμένο όμως. Ετοιμαστεί το φιντέ με ατμό από το ρύζι και να φτάσει το ρύζι στο σημείο που θα είναι έτοιμο για το φαγητό. Και δείτε τι έχουμε φτιάξει. Ένα καταπληκτικό πιλάφι. Δείτε πόσο σπυρωτό βγήκε, παρόλα που είναι φτιαγμένο με ρύζι Καρολίνα, που συνήθως δεν κάνουμε το πιλάφι, και όμως, δείτε. Και δεν είναι καθόλου στεγνό, παρόλο που βάλαμε ελάχιστο λίπος. Το σερβίρω. Καταπληκτικό. Και το δοκιμάζουμε. Και δοκιμάζω. Καλά. Πόσο εύγευστο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Όταν λέω καταπληκτικό, πιστέψτε με, το λεμόνι κάνει τη διαφορά. 100%. Ο φιντές.
το κουκουνάρι που σκάει στο δόντι και αφήνει μία επίευση φανταστική. Απλά πράγματα και πόσο αριστουργηματικά πραγματικά όμως, έτσι, και κόλλα 5 Αλμπίνα, εννοείται κόλλα 5 και μπράβο σου για άλλη μια φορά και να χαίρεις τα χεράκια σου και εσείς τα δικά σας που θα το φτιάξετε και θα μου γράψετε δεν έχετε φάει ωραιότερο ρύζι, ωραιότερο πιλάφι και δεν χρειάζεται και το κρέας. Άμα θέλετε βάζετε και λίγο τυράκι και πάμε να μιλήσουμε λιγάκι. Και τι να πω, δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο. Λοιπόν, καταπληκτικό. Καθόλου στεγνό, καθόλου, πολύ σημαντικό αυτό, έτσι. Λοιπόν, είναι ένα ρύζι Καρολίνα, το ξέρουμε, Καρολίνα και γλασέ, το χρησιμοποιούμε για γέμισμα. Αυτό το ρύζι συνήθως είναι κολλώδες, δηλαδή κολλάει αυτό το ρύζι. Παρ' όλα αυτά, εγώ σας έδειξα ότι τώρα που κρυώνει, κανονικά θα έπρεπε να κολλήσει. Δεν κολλάει καθόλου και αυτή τη διαφορά που κάνει το λεμόνι. Και στη γεύση, αλλά και στην υφή. Παιδιά, δεν μπορώ να σταματήσω, καταπληκτικό. Σας πληροφορώ ότι δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Δηλαδή και έτσι σκέτο, μια χαρά χορταίνεις και όχι απλά χορταίνεις, απολαμβάνεις μια εκπληκτική γεύση, εκπληκτικό συνδυασμό, το οποίο δεν περιμένεις να έχει αυτό το αποτέλεσμα, έτσι. Είδατε ότι έβαλα 2 κουταλιές της σούπας βούτυρο, το οποίο μοίρασα. Ένα κουτάλι έβαλα για να καβουρδίσω φιδέ και κουκουνάρι και ένα κουτάλι έβαλα για να καβουρδίσω το ρύζι. Λοιπόν, 2 κουτάλια είναι περίπου 40 γραμμάρια, συνεπώς βάλτε 20 και 20, έτσι. Και 2 κουταλές της σούπας λάδι. Πάλι μοιρασμένο για καβούρδισμα φιδέ, κουκουνάρι και για καβούρδισμα ρύζι με κρεμμύδι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, δηλαδή δεν χρειάζεται κατ' εμέ, δεν έχει πάρα πολλές θερμίδες. Τώρα, για την Σαρακοστή που θα ξεκινήσει τώρα υπάρχουν μέρες που μπορούμε να βάλουμε το λάδι, έτσι. Λοιπόν, και μπορείτε να το φτιάξετε και είναι πλήρες γεύμα. Χωρίς τύψεις. Αντί για βούτυρο που δεν θα το βάλετε εννοείται, θα βάλετε και θα βάλετε το λάδι. Μη σας πω ότι μπορείτε να το φτιάξετε μόνο με ζωμό λαχανικών. Αν έχετε στο σπίτι ζωμό λαχανικών, έτσι, θα το φτιάξετε και χωρίς λάδι, αν δεν θέλετε να φάτε το λάδι. Μόνο με ζωμό λαχανικών και όλα τα υπόλοιπα υλικά ως έχει. Ξεκάθαρα αυτό. Δεν θα χάσεις τη γεύση καθόλου, γιατί καβουρδισμένος φιδές και να καβουρδίσετε φιδέ και κουκουνάρι χωρίς λάδι, χωρίς τίποτα, στο στεγνό τηγάνι, γιατί θα σας πω, το κουκουνάρι έχει το λίπος του, έτσι, το λάδι του. Άμα θα το πιέσετε τον κόκομα ανάμεσα σε 2 δάχτυλα θα καταλάβετε ότι βγάζει λίγο λαδάκι δικό του. Έτσι. Αυτό είναι υπεραρκετό για να καβουρδίσετε χωρίς προσθήκη άλλων λιπαρών ουσιών το φιδέ και το κουκουνάρι. Λοιπόν, επίσης δεν θα καβουρδίσετε το
ρύζι. Αυτό σας λέω σε περίπτωση αν θέλετε να το κάνετε εντελώς νηστίσιμο. Γίνεται. Λοιπόν, αυτό που δεν θα παραλείψετε για να έχετε αυτό το αποτέλεσμα, συγγνώμη, εγώ θα το φάω. Χωρίς υπερβολές. Αυτό το μου που δεν είναι ότι θέλω να σας δείξω σώνει και καλά, ότι έτσι είναι και μου βγαίνει αυθόρμητα. Λοιπόν, και αυτό που δεν θα παραλείψετε είναι το λεμόνι. Οπωσδήποτε το λεμόνι. Είδατε, σας έδειξα ότι έπλυνα το ρύζι. Εντάξει, δεν σας έδειξα την διαδικασία που το πλένει το ρύζι, αλλά να ξέρετε ότι πρέπει να φύγει όλο το άμυλο μέχρι το νερό να είναι καθαρό. Έτσι. Όσο πιο καθαρό το νερό, τόσο λιγότερο θα κολλήσει το ρύζι. Και σας δείχνω τώρα που περνάει η ώρα, έτσι δεν είναι, δείτε το ρύζι. Δεν είναι κολλημένο πουθενά, είναι σπυρωτό, σαν να έχετε φτιάξει ένα μπασμάτι σε ατμό, ας πούμε. Έτσι. Η Λίζα εδώ έχει τρελαθεί. Λοιπόν, θα σας πω κάτι το οποίο δεν ξέρω αν ισχύει σε κάποιους άλλους, σε μένα πάντως ισχύει 100%. Εγώ μου αρέσει πάρα πολύ το ρύζι. Μη σας πω ότι το ρύζι μου αρέσει περισσότερο από τα μακαρόνια. Σε οποιαδήποτε μορφή. Με το κοτόπουλο, πιλάφι, σκέτο, με γιαούρτι, με οτιδήποτε. Μου αρέσει πάρα πολύ το ρύζι. Αλλά έχω ένα θέμα στο ισοφάγο όταν τρώω το ρύζι, μπουκώνει και δεν κατεβαίνει το ρύζι και οπωσδήποτε πρέπει να το συνοδεύω με νερό. Έτσι, και πολλές φορές και πονάει, δηλαδή δεν κατεβαίνει, πώς να σας πω. Σας πληροφορώ το συγκεκριμένο, λόγω του λεμονιού που έχει, το κάνει πιο υγρό. Δεν ξέρω πώς να σας εξηγήσω, δηλαδή δεν είναι στεγνό το ρύζι και κατεβαίνει μια χαρά. Και είδατε ότι δεν έχει και υπερβολικά λάδι, βούτυρα και τέτοια. Είναι το λεμόνι που το κάνει λιγάκι όξινο και εύγευστο όσο δεν μπορείτε να φανταστείτε. Και τόσο που έχω φάει τώρα, ούτε μία στιγμή δεν μου έκατσε, περνάει μια χαρά. Λοιπόν, ρύζι τώρα. Γλασέ ή Καρολίνα. Φτιάξτε, δοκιμάστε και τα δύο, να δείτε τη διαφορά. Στο κανάλι έχω ρύζι μπασμάτι, πώς φτιάχνω σπυρωτό μπασμάτι. Επίσης σας άρεσε πάρα πολύ αυτό το βίντεο για τις κυρίες καινούριες που έχουν έρθει τώρα στην παρέα. Θα αφήσω το βίντεο με μπασμάτι κάτω από το βίντεο για να δείτε πώς γίνεται και το μπασμάτι. Λοιπόν, το μπασμάτι όμως, αυτό που σας έδειξα, το μουλιάζω, δηλαδή το αφήνω σε χλιαρό νερό για 1/4 περίπου, γιατί το μπασμάτι μέσα στο νερό βγάζει όλες τις ουσίες του καλές, δηλαδή ανοίγει η γεύση του. Σε αυτό το ρύζι στο Καρολίνα δεν χρειαζόταν, αλλά βλέπετε που βάλαμε το λεμόνι. Καβουρδισμένο φιδενέ, εννοείται. Τώρα, αν θέλετε να βάλετε και σταφίδα, μαύρη σταφίδα του πάει πάρα πολύ, γράψτε μου τι θα βάζετε εσείς περισσότερο, παραπάνω από αυτά που έχω βάλει εγώ, ή αν το φτιάχνετε, τι άλλο βάζετε μέσα. Για μένα και είναι εγγυημένα ότι αυτή είναι ένα πλήρες γεύμα, τρώγεται και έτσι όπως είναι. Δηλαδή εγώ σήμερα θα φάω αυτό, δεν θα φάω τίποτα άλλο. Έτσι, αυτό θα είναι το φαγητό μου. Και μου μένει τώρα, αν θα έρθει κανένας γιος, θα τα πάρει. Λοιπόν, αν όχι, το τρώω και αύριο, πολύ ο λόγος. Λοιπόν, και κρεμμύδι ναι, τώρα αν θέλετε λίγο σκόνη σκορδάκι, να το βάλετε. Αλλά νομίζω ότι δεν χρειάζεται. Σας λέω, αν θα το δοκιμάσετε έτσι όπως έχω φτιάξει, είναι super wow. Λοιπόν,
Κορίτσια μου αγαπημένα, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Είδατε όλη τη διαδικασία. Είναι πάρα πολύ απλή, πολύ γνωστή. Δεν έχω δείξει κάτι καινούριο εκτός από το λεμόνι. Πιστεύω ότι για το λεμόνι δεν το ξέρουν όλοι. Και όλα τα υπόλοιπα είναι όπως τα ξέρετε. Λοιπόν, και εύχομαι καλή Δευτέρα, καλή εβδομάδα να έχετε και πάμε για ολοταχώς για την Καθαρά Δευτέρα και μετά τη Σαρακοστή. Λοιπόν, σας φιλώ, ευχαριστώ που φτάσατε μέχρι το τέλος. Μην ξεχνάτε εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ακόμη, καμπανάκι οπωσδήποτε για τις ειδοποιήσεις, γράψτε μου σχόλιο, κάντε hype, μοιραστείτε το βίντεο και ήμασταν που αλλού στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσιτο, τη Λίζα, ανέβα, την Λίζα, η οποία η Λίζα απολαμβάνει το κρεβάτι της στο έπακρο, της αρέσει πάρα πολύ, εντάξει. Λοιπόν, και σας στέλνουμε την αγάπη μας, να μου είστε καλά, γεια σας.